Hoi hoi aman aman. Και ούτε θα καταρρούμε σε άιουτε μασέρ θα βγάλω. Τι είναι εδώ ρε Παναγιώτης, Πάτε και με τζέδετε. Ρε στην Αυστραλία και με τζέδες. Γεια σας, γεια σας. Η σημαία. Ναι, ναι. Ναι, μπροστά μου κι εγώ είμαι διψασμένος. Ορίστε. Εδώ θα παίξουμε. Η ματσούκα στην Αυστραλία. Να σου πω. Τα παρχάρια και τα ζά, τα χτίνια και τα κοδόνια. Κρούν τα γολγονόπα, κρούν τα κοδονόπα. Εψαλάφισα να είμαι να λέω μακρύν καητένα θα πες μωρέ. Δεν ήταν αυτά, θα λέω έτσι ένα μακρύν καητέν και τη σιταντάνα. Θα με πλησιάσει να με δώσει το μικρόφωνο για το λαγούδα, θέλω να είναι λίγο κοντά σε παρακαλώ έτσι. Λαγούδα μου ξαναλαγούδα. Άνοιξε και τσιτσάκι, μπαρχάρι, μανουσάκι. Μάνα και χρυσόνι, και μαναχώνει. Εσύ τε μόνη θάλασσα, το παγκέρ κουμπά φορέα. Αν θέλεις φέρνε με την χαρά, αν θέλεις φέρνε με ζωριά. Άνοιξε μην και τσιτσάκι, μπαρχάρι, μανουσάκι. Μαλάμα και χρυσόνι, και μαναχώνει. Άγιαξον την Αρμενία, το πλαέψον τερτιά καημούς και δώσα τα φωτία. Το πλαέψον τερτιά καημούς και δώσα τα φωτία. Το μοναστήρι εδώ, αυτό ήταν καθολικό και τώρα το πήρε η Ορθόδοξη Εκκλησία. Άξιο νεστή. Μαμά μου. Ο Πιλαλίδης. Στεφανίδης. Και το άξιο νεστή. Έτσι δεν λέγεται Γιάννη? Ναι. Πίνω και κοιμηθήνω, για την γεύτα είμαι τώρα, πίνω και κοιμηθήνω.
κοινό και εκεί μεθυνώ. Κατασκύουμε, σκότουμε κι αποθάνω, σκότουμε κι αποθάνω. Πόνο και κατασκύουμε, σκότουμε κι αποθάνω, σκότουμε κι αποθάνω. Χαρά μας γίνεται η ζωή, μες εμπούλημαν χάνω, μες εμπούλημαν χάνω. Χαρά μας γίνεται η ζωή, μες εμπούλημαν χάνω, σε εμπούλημαν χάνω. Έφτασε η τελευταία μέρα. Είμαστε πάλι εδώ με τον Προεδράρα. Γεια σας. Εντυπώσεις, κύριε Παρχαρίδη? Άριστος. Δηλαδή, Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. σ' Τα άρεσε? παιδιά εδώ ήταν καταπληκτικοί. Τώρα δεν θα περάσουν 25 χρόνια για να φύγουν. Έτσι, μπράβο. Δηλαδή, Έτσι, μπράβο. θα δούμε και του χρόνου δηλαδή. Καλά, να είμαστε πρώτα. Πρώτα Θεός, Πίτερ. Όχι, ήταν καταπληκτική. Περιμέναμε και πολλά και τα ξεπεράσατε. Με μεγάλη επιτυχία και όπως αναφέρει και στις εφημερίδες, όπως έχουμε καταλάβει με τα μηνύματα που έχουμε λάβει, ήταν το καλύτερο συναπάρναμα που έχει συμβεί στην Αυστραλία στην ιστορία της Ομοσπονδίας. Αυτό λέει κάτι για το στοιχείο μας εδώ και λέει κάτι για την αγάπη που έχει η Αυστραλία και για εσάς οι δύο. Συγκινητικά όλα. Πρώτη φορά έχω έρθει εγώ. Κόσμος όλος, πολύ θετικός. Τα παιδιά εδώ φοβεροί, συγγενόπιστοι, να μας αγαπήσουν, να μας φιλήσουν, να φωτογραφηθούμε. Όλα ήταν υπέροχα. Εύχομαι... Εύχομαι πρώτα ο Θεός και του χρόνου με υγεία. Να είμαστε καλά.